στο 56 δίνει το προβάδισμα στον γκόλο. Ο Καρλίτος στο 71 ισοφαρίζει με προβολή για τους γηπεδούχους. Με τους βολιώτες να φτάνουν στην πολύτιμη νίκη και το τεράστιο σου του Πόπα στο 80 λεπτό. Στο χρειάζεται του Βικελίδης αυτό το γκολ του Καρίτα στο 39 είναι αρκετό να χαρίσει τη νίκη στον Άρη με ένα 0 κόντρα στο Ρότσι.
παρουσιάζει το πιο έγκυρο περιπατημένο δελτίο. Σφαιρικού πάνελ δημοσιογράφων που συλλέγουν και επεξεργάζονται και μέσα στο μαζί με τον παρουσιαστή οι σημαντικότεροι αναλυτές της Mm.